Χθες ο Γιάννης στο Συμβούλιο αναφέρθηκε σε ένα γεγονός μια ψηφοφορία που είχαμε κάνει πριν ένα μήνα. Και αλληλοψηφίστηκα με τη Λάουρα και να βγει και ο Λάμπρος ο Χούτος. Πράγμα που τελικά τους βγήκε. Εγώ εκείνη τη στιγμή είπα στα παιδιά ορκίστηκα ότι έγινε εντελώς τυχαία. Δεν υπήρχε κανένας δόλος. Νιώθεις ότι ορκίστηκα στο παιδί μου. Το ότι το ήξερε ο Σπαλιάρας, ότι εγώ είχα ορκιστεί και είπε τέτοιες κουβέντες στο Συμβούλιο, με εξόργησαν. Το παιδί μου αφήσει τον όρκο. Πιάσαμε. Μαγειρεύουν κατά κάποιο τρόπο την ψηφοφορία και μετά προσπαθούν να κάνουν μαθήματα fair play. Οι παίκτες της νικήτριας ομάδας θα επιβιβαστούν σε ένα ιδιωτικό αεροπλάνο και θα παρακολουθήσουν live μια συναυλία του Sting! Οι διαγωνιζόμενοι θα παίζουν με κλειστά τα μάτια. Έφυγα πού! Ευθεία! Δεξιά! Στρίφω! Μίλα! Πέρα το επόδιο! Όλα ευθεία! Στρίφω λίγο! Μίλα! Αχ! Με πιο δεξιά! Ευθεία! Πες μου ρε! Πίσω! Κάτω δεξιά! Δεξιά!